Σήμερα, παιδιά, βρισκόμαστε σε ένα βιότοπο, στον οποίο φύγεται ένα φθονία, ένα πολύ όμορφο φυτικό είδος της πατρίδας μας, το οποίο όμως τις τελευταίες δεκαετίες, αν και εδόδημο, έχει κατηγορηθεί ότι μια ουσία που περιέχεται σε αυτό είναι καρκινογόνα. Το είδος για το οποίο θα μιλήσουμε είναι η πτέρη κοινή, επιστημονική ονομασία Pteridium aquilinium, πτέρη δηλαδή ή αέτιος. Παραδοσιακά καταναλώνεται στην πατρίδα μας στο Πήλιο και στις βόρειες Ποράδες. Πρόκειται για ένα πολυετές φυτό, το ύψος του οποίου φτάνει ως και τα 2,5 μέτρα. Τα πτερωτά της φύλλα είναι τριγωνικά και είναι 2 φορές σύνθετα και αποτελούνται από πολλά επιμήκη τμήματα. Είναι η μόνη φτέρη με πλευρικά κλαδιά. Κατά τη διάρκεια της άνοιξης το χρώμα της είναι ανοιχτοπράσινο και στα τέλη του καλοκαιριού το χρώμα τους αλλάζει σε χρυσαφί και καταλήγει κατά το χειμώνα σε καφέ. Η φτέρη δεν πεθαίνει ποτέ εντελώς, αλλά παραμένει σε ένα νεκρό, ας το πούμε, στάδιο όταν είναι καφετιά τα χρώματά της κατά το χειμώνα και στη συνέχεια οι νέοι βλαστοί εμφανίζονται πάλι στο ίδιο σημείο κατά τη διάρκεια της άνοιξης. Φύγεται σε όλο τον κόσμο, είναι ένα πολύ κοινό είδος, πρόκειται για την πιο κοινή στην ουσία φτέρη, η οποία υπάρχει σε όλη την Ευρώπη με εξαίρεση το βόρειο τμήμα των σκανδιναβικών χωρών. Φύγεται από χαμηλά υψόμετρα σε υγρές σκιασμένες θέσεις, ακόμα και σε ηλιόλουστες, μέχρι και στα ορεινά. Είναι πάλι ένα από τα αρχαιότερα είδη πτέρης που υπάρχουν, απολιθώματα των οποίων έχουν χρονολογηθεί στα 55 εκατομμύρια χρόνια. Πέρα από την πατρίδα μας, το Πήλιο και τις Ποράδες, μεγάλη χρήση τους γίνεται και στο δυτικό ημισφαίριο αλλά και στο ανατολικό, στην Ανατολή, στην Κίνα και στην Ιαπωνία. Αλλά όπως είπα, τις τελευταίες δεκαετίες υπάρχει μια αυξανόμενη ανησυχία γύρω από το συγκεκριμένο φυτό, καθώς η ουσία πταλκυλοζίδη έχει κατηγορηθεί ότι είναι καρκινογόνα. Θεωρείται ότι συνδέεται με περιπτώσεις καρκίνου του πεπτικού συστήματος που έχουν παρατηρηθεί στην Ιαπωνία, όπου το συγκεκριμένο φυτό είναι πολύ δημοφιλές. Εδώ να πούμε ότι σχεδόν όλες οι αναφορές προβλημάτων υγείας που σχετίζονται με την πτέρη προέρχονται από αναφορές κατανάλωσης μολυσμένου γάλακτος από ζώα που τρέφονται με αυτήν ή τη μακροχρόνια έκθεση των ανθρώπων στους σπόρους της. Στις άλλες περιπτώσεις προέρχεται από τη μακροχρόνια και σχεδόν καθημερινή χρήση της, όπως αυτό γίνεται σε χώρες όπως η Κίνα, η Κορέα και η Ιαπωνία. Στην πατρίδα μας, σε καμία περίπτωση δεν κάνουμε τέτοια χρήση, καθώς το χρησιμοποιούμε ως τσίπουρο μεζέ, μια στο τόσο. Η πτακυλοσίδη, σύμφωνα με νέες έρευνες, δεν είναι καρκινογόνος ουσία, αλλά ένα παράγωγό της, η διεινόνη, που δημιουργείται από αυτή σε αλκαλικά περιβάλλοντα. Το ενδιαφέρον είναι ότι η πτακυλοσίδη είναι υδατοδιαλυτή, που σημαίνει ότι αν βαπτίζουμε τους βλαστούς της πτέρης σε κρύο νερό και το απορρίπτουμε στη συνέχεια, το αποτέλεσμα είναι να μειώνεται αρκετά η όποια ποσότητα περιέχει. Η ίδια ουσία επηρεάζεται σημαντικά από τη θερμότητα, καθώς εξατμίζεται σε θερμοκρασία δωματίου. Αν δεν βράσουμε τους βλαστούς, η ουσία αυτή σχεδόν εξαφανίζεται. Η προσθήκη αλατιού εντείνει αυτό το αποτέλεσμα. Πάνω σε αυτά, να προσθέσω ότι έχει προταθεί ακόμη ότι το σελήνιο, συμπλήρωμα διατροφής, μπορεί να αποτρέψει καθώς και να αντιστρέψει τις ανοσοτοξικές επιδράσεις που προκαλούνται από την πτακυλοσίδη που προέρχεται από την πτέρη. Τα παρακάτω που θα δείτε έχουν ως σκοπό την εγκυκλοπαιδική και μόνο ενημέρωση και δεν αποτελούν παρότρινση προς κατανάλωσή τους. Θα έλεγα μάλιστα να την αποφύγετε για κάθε περίπτωση. Αμέσως παρακάτω θα σας παρουσιάσω πώς τις μαζεύουν και πώς τις τρώνε οι συμπατριώτες μας στην περιοχή του Πηλίου και των Σποράδων. Η φράση κλειδί εδώ που πρέπει να έχουμε στο νου μας είναι το παν μέτρον άριστον και φυσικά ο σωστός τρόπος επεξεργασίας. Εδώ, παιδιά, να σημειώσω ότι τα βλαστάρια της φτέρης τα μαζεύουμε τέλη Φλεβάρι, αρχές Μάρτη. Νωρίς την άνοιξη δηλαδή. Όπως βλέπετε, οι φτέρες ολόγυρά μου είναι ήδη αρκετά ανεπτυγμένες. Είμαστε στα μέσα Μαΐου. Τα μαζεύω βέβαια τώρα, γιατί τώρα μπορούσα να μαζέψω για να φτιάξω αυτό το βίντεο. Μαζεύουμε τα νέα βλαστάρια πριν ακόμα εκπτυθούν τα φύλλα. Όπως βλέπετε είναι γυριστά, δεν έχουν ακόμα ανοίξει και το μαζεύουμε όπως το σπαράγει, δηλαδή εκεί πέρα που σπάει. Θα κάνει ένα κράτς, θα καταλάβετε, είναι αφράτο και μαζεύουμε αυτό το κομμάτι. Η ονομασία του είδους αέτιος πιθανώς να προέρχεται από τα φύλλα της πτέρης, τα οποία στα βλαστάρια ακόμα δεν έχουν εκπτυθεί και μοιάζουν σαν τα νύχια του αετού, βλέπετε.
Εδώ ένα κομμάτι ψωμί πάνω σε μια φτέρη στη μέση του πουθενά. Πώς βρέθηκε πάνω στη φτέρη του ψωμί, ένας Θεός ξέρει. Κάποιος το πέταξε προφανώς, αλλά είναι ένα από τα περίεργα που βλέπουμε καμιά φορά. Τώρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να κάνουμε την Παρασκευή μας, να το κάνουμε τουρσί. Αυτό που κάνουμε είναι, όπως βλέπετε, έχει ήδη αρχίσει και οξυδώνεται εδώ πέρα ο πλαστός, αρχίζει και παίρνει καφετή χρώμα. Αυτό το κομμάτι θα το αποκόψω, εντάξει, και επίσης θα αφαιρέσω και τα φύλλα. Άλλοι τα χρησιμοποιούν. Εδώ πέρα έχω μάθει ότι τα απορρίπτουνε, οπότε το απορρίπτω και εγώ, ακολουθώ την παράδοση του τόπου. Το αρχίζω τώρα, το κόβω κομμάτια και το βάζω στην άκρη. Θα βάλουμε το νερό τώρα να βράσει. Αφού βράσει θα τα ρίξουμε μέσα, να τα ζεματίσουμε για 5 ως 10 λεπτά. Προτιμήστε τα 10 λεπτά. Στη συνέχεια θα απορρίψουμε το νερό και κατόπιν, για ακόμα περισσότερη ασφάλεια, θα ρίξουμε τις φτέρες μας, τα βλαστάρια, σε κρύο νερό. Θα τα αφήσουμε εκεί πέρα για μισή ώρα. Θα απορρίψουμε πάλι το νερό και στη συνέχεια συνεχίζουμε στην Παρασκευή του τρουσιού μας. Αφού τελειώσαμε με το ζεμάτισμα και το εμβάπτισμα στο κρύο νερό, προσθέτουμε τα βλαστάρια σε ένα βάζο, το οποίο έχουμε γεμίσει κατά τα 3/5 με κρύο νερό και στο οποίο έχουμε προσθέσει μια κοφτή κουταλιά της σούπας χοντρό αλάτι, ενώ το υπόλοιπο το συμπληρώνουμε με ξύδι. Άμα θέλουμε, συμπληρώνουμε από πάνω λίγο λάδι, σε περίπτωση που θέλουμε να μας διαρκέσει περισσότερο. Αυτό ήτανε. Το τουρσί μας πλέον έχει γίνει. Εδώ έχω αυτό που φτιάξα εγώ. Και αυτό εδώ πέρα είναι που έχει φτιάξει η κυρία Κωνσταντίνα, η οποία μου έδωσε και τη συνταγή. Θα δείτε τώρα πόσο διαφορετικά είναι. Αυτά εδώ πέρα τα μάζεψα μέσα Μαΐου. Έτσι, δεν είναι η εποχή που τα μαζεύουμε. Έχει περάσει ο καιρός τους. Και αυτά εδώ πέρα είναι μαζεμένα τέλη Φεβρουαρίου, αρχές Μαρτίου. Τα δικά μου, της κυρίας Κωνσταντίνας. Λοιπόν, τα δικά μου, όπως είπαμε, είναι μαζεμένα μέσα Μαΐου. Είναι πιο σκληρά. Τα έχω βράσει και λιγότερο, είναι η αλήθεια. Πολύ ωραία, τραγανά. Πολύ μου αρέσουν. Εδώ πέρα, αυτά, όπως βλέπετε, είναι πολύ μεγαλύτερα. Είναι μαζεμένα σε σημείο το οποίο έχει πολύ καλό χώμα, γίνονται τροφαντά. Έχουν βραστεί περισσότερο και είναι μαζεμένα στον καιρό τους. Μαλακά, πιο ήπια η γεύση τους. Και τα δύο είναι πολύ ωραία. Αυτά, παιδιά, και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βίντεο, να το βρήκατε ενδιαφέρον. Θα χαρώ να μου αφήσετε σχόλια, να κάνετε εγγραφή όσοι δεν έχετε εγγραφεί ακόμη, να προωθήσετε αυτό το βίντεο στους φίλους σας και ως την επόμενη φορά, γεια και χαρά.